Ναι, παιδί μου, ναι. Είναι πολύ μεγάλο. Θα το βάλετε στην αποχή. Ναι. Λοιπόν, το ψάρι είναι εδώ. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αν το... Πού το χάσα. Παίρνει φρένα συνέχεια. Παίρνει φρένα συνέχεια. Το φέραμε κοντά και ξαναπάει μέσα. Με τις βροχές κατέβασε και πολύ πράγματα το ποτάμι και έχει τροφή κάρι. Δεν έρχεται με τίποτα. Μόλις μαζεύει σε 1 μέτρο παίρνει 2. Ακούστε φρένα. Κοιτάξτε φρένα που παίρνει το ψάρι. Κοιτάξτε τι γίνεται. Θα το σταματήσω και θα το συνεχίσω. Όχι, μην το σταματάς. Καλά. Εδώ. Το καλάμι έχει λυγίσει. Έχει γραφεί, λαβράκι. Λοιπόν, λαβράκι είναι καλό. Έχει καμπουριάσει το καλάμι τελείως. Άστο. Το ψάρι έχει βγει στην επιφάνεια. Είναι ένας φίλος εδώ, βοηθάει στην απόχη. Μπαίνει να μπει. Αυτό είναι, μπράβο παιδιά. Ευχαριστώ αγόρι μου. Το πήραμε το ψάρι. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό το ψάρι. Και αυτή τη στιγμή έρχεται και ο Μητσάκος με τον Μπάμπη. Χάσανε την παράσταση. Είναι θηρίο το ψάρι. Σιγά αγόρι μου. Φέρ' το πιο εδώ. Πιάστε από τα βράχια Γιάννη, σήκωσε το πάνω. Σήκωσε το πάνω να μας δουν και από το καράβι. Να μας δουν και από το καράβι τα ψάρια που βγάζει ο επαγγελματίας. Ναι. Αυτός είναι ο Γιάννης. Μας χαιρετάνε και από το καράβι να πούμε. Αυτός είναι ο Γιάννης. Αυτό το μωράκι το έχω βάλει εκεί Γιάννη. Αυτό το μωρό. Ο Μίτσος με τον Μπάμπη έρχονται. Να τους καμαρώσουμε. Είναι στο βάθος. Εκεί στο βάθος περπατάνε και έρχονται.